24 Ιουνίου. Ακριβές σημείο της γεννήσεως του Ιωάννου είναι στο κέντρο του χωριού, που είναι το Φρανκισκανικό Μοναστήρι, και υπάρχει σημείο της γεννήσεως του Ιωάννου, και η πηγή της Παναγίας που είναι στο κέντρο του χωριού, πάλι πιο κάτω, και τρέχει αγίασμα μέχρι και τώρα. Εδώ ήταν παλιά η ενορία της κοινότητος, της αραβόφωνης κοινότητος των Ελληνοορθοδόξων, και μετά το 1948 έγινε προσκύνημα του Αγίου Άνου του Προδρόμου. Η περιοχή έχει αγοραστεί από τον σκεπτήλακα τον Ευθύμιο και χτίστηκε η εκκλησία προς την του Αγίου Άνου του Προδρόμου και έχει αγιογραφηθεί, έχει ανατιμιστεί τα τελευταία χρόνια, διότι ένα διάστημα έμεινε κλειστό. Επίσης, εορτάζουμε στις 5 Σεπτεμβρίου που είναι η μνήμη του προφήτου Ζαχαρίου, πατέρα του Προδρόμου, καθώς επίσης και στις 23 Σεπτεμβρίου που είναι η σύλληψη του Αγίου Άνου του Προδρόμου και εορτάζει η Αγία Ελισάβετ τη μητέρα του Ιωάννη. Στις άλλες εορτές του Αγίου Ιωάννου κάνουμε λειτουργία, αλλά δεν είναι πανηγύριση, γιατί έχει άλλα μοναστήρια του Αγίου Ιωάννου που πανηγυρίζουν σε άλλες περιοχές. Επίσης είναι και προς τιμή της Παναγίας το μοναστήρι αυτό, διότι είναι γνωστό το Ευαγγέλιο της Παναγίας, η σύψη της Παναγίας ή ο ασπασμός της Παναγίας με την Ελισάβετ ή ο εναγκαλισμός. Και γιορτάζεται πανηγυρικά από την Ρώσικη Εκκλησία στο χωριό, αμέσως μετά τον Ευαγγελισμό. Εδώ η Παναγία είναι περίπου 3 μήνες και λίγο πριν γεννηθεί ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, η Παναγία έφυγε από εδώ και πήγε στη Ναζαρέτ και μετά στη Βηθλέμ όπου γεννήθηκε ο Χριστός. Η ιστορία του Ιωάννου είναι από το Ευαγγέλιο που αναφέρεται στο πρώτο κεφάλαιο και είναι πολύ μεγάλη η γέννηση του Ιωάννου από τον Ζαχαρία και ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος έχει γεννηθεί κατόπιν θαύματος, κατόπιν Ευαγγελίας από τους γονείς του Ζαχαρία και Ελισάβετ σε μεγάλη ηλικία μετά από πολλά χρόνια προσευχής και υπομονής. Συγκεκριμένα ο Ζαχαρίας ήταν στο ναό του Σολομώντος μέσα σε μια μεγάλη γιορτή στην σκηνοπηγία όπου θυμιάτιζε μέσα στο ιερό όταν του παρουσιάστηκε ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και του είπε ότι εισακούστηκε η προσευχή σου και θα αποκτήσει παιδί, θα το ονομάσεις Ιωάννη και το παιδί αυτό θα γίνει μεγάλος προφήτης. Ο Ζαχαρίας προς στιγμή δυσπίστησε εις τον άγγελο πώς θα γίνει αυτό και του ζήτησε σημάδι και τότε του είπε ο άγγελος ότι τα πάντα είναι δυνατά για τον Θεό, τίποτα δεν είναι αδύνατο, αφού όμως ζητάς σημάδι θα σου κοπεί η φωνή μέχρι να γεννηθεί το παιδί. Και πράγματι ο Ζαχαρίας από εκείνη τη στιγμή έμεινε κοφάλαλος 9 μήνες έως όταν γεννήθηκε το παιδί ο Ιωάννης. Ήρθε εδώ στο χωριό που ήταν το σπίτι του από την Ιερουσαλήμ, συνέλαβε με την Ελισάβετ με φυσικό τρόπο, παρόλο που ήταν στήρα η Ελισάβετ και δεν μπορούσε να κάνει παιδί, άρα φαίνεται καθαρά το θαύμα του Θεού και έμεινε ο Ζαχαρίας μουγκός 9 μήνες. Όταν γεννήθηκε το παιδί ο Ιωάννης, ο Ζαχαρίας εζήτησε μία πλάκα για να γράψει το όνομα του παιδιού και την 8η ημέρα που γινόταν η περιτομή και η ονοματοδοσία του παιδιού, ο Ζαχαρίας έγραψε το όνομα Ιωάννης απάνω στην πλάκα και εκεί τη στιγμή ελήθηκε η γλώσσα του, τελείωσε ο κανόνας του από τον άγγελο, 9 μήνες και επροφήτευσε ο Ζαχαρίας με μία προφητεία που λέγεται «Οδή του Ζαχαρίου» και προφητεύει για τον Χριστό τον Μεσσία και για τον Ιωάννη το γιο του, τι μένει γενέθλια. Ο Άγιος Άγιος ο Πρόδρομος εγκυρδίνευσε από τη σφαγή του Ηρώδη που ήταν 2 ετών περίπου και σώθηκε διαθάνματος όταν τον επήρε η Ελισάβετ αγκαλιά, έφυγε φοβισμένη και τρομοκρατημένη προς τα βουνά, όπου εκεί
με προσευχή της Αγίας Ελισάβετ και με θάνατο Θεού, άνοιξε το βουνό σε ένα απόκρημο σημείο, δημιουργήθηκε μία μικρή σπηλιά και κρύφτηκε η Αγία Ελισάβετ με τον Ιωάννη σε αυτή τη σπηλιά από τους στρατιώτες του Ηρώδη. Η σπηλιά αυτή υπάρχει ακόμη και τώρα, έχει γίνει εκκλησάκι του Ιωάννη. Το σημείο που κρύφτηκε ο Άγιος Ιωάννης με την Ελισάβετ και υπάρχει η σπηλιά και η πηγή. Απόκρημνο το μέρος και ορεινό και οδηγεί προς την Βηθλέμ, προς τον Άγιο Γεώργιο. Πάμε κάτω στην πηγή. Σάι. Που καθορούμεν ημείς υπόθωτη μόντισε, στήρωσης γαλτικούς εις και πατρός αφωνία, λέγεται τι ενδόξω και σε πτήσου, γεννή ίση και σάρκος εις Υιού του Θεού, κόσμο κηρύτεται. Δεν είναι πολλά. Του πατρόμου, η Κρήτη, η Κρυψώνα που κρύφτηκε και η Θεμικάνης Ελισάβετ με την Ιωάννη 2 ετών. Έχουν και μια ορθόδοξη εικόνα που είναι το εσφαγμένο αρνείο, η εικόνα της Αποκαλύψεως, ο Χριστός ως εσφαγμένο αρνείο, ο αμνός του Θεού.